Καλησπέρα. Δεν ξέρω πώς να το βιντεοσκοπήσω, ηχογραφήσω, δεν ξέρω τίποτα. Είμαι σε μία φάση όπου αναρωτιέμαι τι κάνουμε τόσα χρόνια, όπου αναρωτιέμαι πώς είναι δυνατόν να μην βλέπουμε ή και αν βλέπουμε, πώς είναι δυνατόν να το αφήνουμε να συμβαίνει ακόμα και τώρα. Έχω αναρτήσει repost τα 2-3 τελευταία βιντεάκια, τέλος πάντων, που αφορούν τα τέμπη. Και δεν το πιστεύω τι είναι αυτά που ακούω και τι είναι αυτά που βλέπω και τελικά πόσο στο ροζ νεφάκι ήμουνα, που δεν μου κάνει εντύπωση, αλλά είναι ανεπίτρεπτο πλέον, και πόση διαφθορά, πόσα άτομα κοιτάξανε την πάρτη τους, πόσα άτομα κοιτάξανε το συμφέρον τους και την τσέπη τους, πώς γίνεται, δηλαδή με τι συνείδηση κοιμάσαι, αυτό με ξεπερνάει. Με τι συνείδηση κοιμάσαι το βράδυ, ξέροντας ότι έχεις συγκαλύψει ένα έγκλημα. Πραγματικά δεν μπορώ να το καταλάβω. Μου είναι πόσα λεφτά ρε παιδιά, δώστε μου 1 εκατομμύριο, 2 εκατομμύρια, δώστε τα μου. Δεν θα μπορέσω να κοιμηθώ το βράδυ, είναι δυνατόν? Και να βλέπω μια ολόκληρη χώρα, ένα έθνος το οποίο έχει έρθει, έχει συσπηρωθεί για πρώτη φορά μετά από τόσα χρόνια, έχει γίνει ένα και όλοι ζητάμε τη δικαίωση. Να το βλέπω αυτό στα κανάλια, δεν κατεβαίνω φυσικά στις πορείες γιατί τα έχω πάρει χοντρά, πολύ ωραία, να το βλέπω στα κανάλια και να μην με πιάνει η καρδιά μου. Πώς γίνεται αυτό? Και ρωτάω, δηλαδή ξέρω και καταλαβαίνω, γιατί είμαι και θεραπεύτρια. Και ίσως μπορώ να βάλω στο κεφάλι μου λίγο το ψυχογράφημα του ανθρώπου. Αλλά είναι ανεπίτρεπτο. Δεν μπορώ συνέχεια να σκέφτομαι και να αιτιολογώ τον καθένα εκεί έξω που κάνει, τέλος πάντων, ό,τι του αρέσει. Δεν γίνεται. Κάπου έρχομαι και αγανακτώ. Είναι αδύνατο λοιπόν, παιδιά, να μπορέσω να καταλάβω και να κάτσω στον καναπέ μου καλή ώρα όπως τώρα και να μην κατέβω στην πορεία. Είναι αδύνατον να συνεχίσω να ψηφίζω οποιονδήποτε από αυτούς ή να συνεχίζω να μένω άπραγη και να μην κάνω τίποτα για να πέσει αυτή, όλη η κυβέρνηση, όλες οι κυβερνήσεις, όλα τα κόμματα, όλοι οι βουλευτές. Να μην μείνει ούτε ένας εκεί πάνω γίνεται. Γίνεται να μπει ο απλός λαός. Κάποιος που έχει δουλέψει έξω, που ξέρει πώς είναι και να ανέβει σε αυτή την καρέκλα και να δουλέψει για μας. Να εκπροσωπήσει εμάς δηλαδή. Αυτό εννοώ στην ουσία. Γίνεται. Αυτό χρειαζόμαστε. Δεν είναι δυνατόν να διαβάζω και να βλέπω όλες αυτές τις εξελίξεις. Πόσα άτομα έχουν πάρει μέρος, πόσα άτομα έχουν λαδωθεί, πόσα άτομα έχουν, όχι με λεφτά, με αξιώματα. Ακόμα χειρότερο. Για να μην μιλήσω για τους ματατζίδες και την αστυνομία, η οποία θα έπρεπε να serve and protect και μόνο αυτό δεν κάνει. Και δεν θα μιλήσω για όλα τα κλιμάκια της αστυνομίας, θα μιλήσω για τους ματατζίδες που είχαν το θράσος και κάναν αυτό που κάνανε, γιατί υπάρχουν βίντεο, παιδιά. Δεν είναι έτσι, δεν είναι απλά τα πράγματα, υπάρχουν βίντεο. Αυτό με ξεπερνάει. Δεν γίνεται. Σε είδαμε στο βίντεο ρε φίλε. Σε είδαμε πώς πήγες να κάνεις το τζαμπουκά σε αυτό το. Δεν ξέρω καν ποιος ήταν μέσα στο αμάξι. Δεν με ενδιαφέρει κιόλας ποιος ήταν και δεν με ενδιαφέρει γιατί πήγες να κάνεις τζαμπουκά. Να του λες κατέβα κάτω γιατί είμαι μόνος μου. Τι λες ρε? Πού ήταν άλλοι 522 εκεί πέρα? Και δεν είναι μόνο αυτό. Δεν είναι μόνο αυτό. Κατέβα κάτω, είμαι μόνος. Και να παίξει ξύλο με σένα που έχεις ψυχολογικά προβλήματα από τον πατέρα σου. Γιατί από τον πατέρα σου έχεις προβλήματα. Αυτό είναι το θέμα. Και έχεις πάρει την εξουσία και έχεις κάνει την κατάχρηση του αιώνα, γιατί έχεις θέματα με τον πατέρα σου. Να πας να τα λύσεις λοιπόν, αν θες να γίνεις αστυνομικός σωστός και να τιμάς τη στολή σου. Δεν γίνεται, παιδιά, να συνεχιστεί αυτό, δεν γίνεται. Σήμερα έχει πορεία. Θα ξαναπάμε. Όσο κουρασμένοι και να είμαστε, και βάζω και εμένα μέσα, θα ξαναπάμε, θα είμαστε εκεί. Πρέπει να γίνει κάτι. Δεν είναι μόνο ο πρωθυπουργός και το δικό του κόμμα. Είναι όλα τα κόμματα. Και δυστυχώς και μάλλον, δεν θέλω να γενικεύω, αλήθεια δεν μου αρέσει να γενικεύω, όμως αυτό βλέπω. Είναι άνθρωποι οι οποίοι είναι στην αστυνομία που δεν έχουν περάσει από ψυχολογικό έλεγχο. Εγώ αυτό το πιστεύω ακράδαντα.
Γιατί ξέρω πώς είναι να περνάς από τον ΕΟΠΗ και να χρειάζεσαι ένα χαρτί από τον ψυχίατρο και ο ψυχίατρος απλά να σου λέει αν παίρνεις τίποτα, να του λες όχι, να σου βάζει μια υπογραφή και είσαι έτοιμος. Το ξέρω. Το έχω ζήσει. Αν λοιπόν παίρνεις ένα όπλο και είσαι στρατό, αστυνομία ή οπουδήποτε αλλού, με όπλο, θα έπρεπε να υπάρχει, τι να σας πω τώρα, να περάσει από 1 εκατομμύριο ελέγχους πριν κάνει κάτι τέτοιο. Και δεν το κάνουν, παιδιά, γιατί τους βλέπουμε και έξω. Δεν θα είχαν τόσα θέματα, δεν θα ήταν τόσο επιθετικοί. Και θα είχαν την εξουσία που έπρεπε να έχουν και θα κάνανε το καθήκον τους. Που αυτό δεν είναι να βαράνε τους πολίτες και ούτε να ξεκινάνε με πέτρες για να γίνει χαμός, για να πετάξουν μολότοφ, για να. Αυτό είναι απαράδεκτο. Τέλος πάντων, σας αφήνω, πάω να ετοιμαστώ, πρέπει να φύγω. Ελπίζω να κατεβείτε κι εσείς. Είναι αναγκαίο πλέον να το κάνουμε. Θα σας έλεγα για κάθε μέρα, αλλά ξέρω ότι δεν είναι τόσο δυνατό αυτό, αλλά όσο πιο συχνά μπορούμε. Μέχρι να πέσει και αυτή η κυβέρνηση και όλοι οι υπόλοιποι που νομίζουν ότι είμαστε χάπατα. Γιατί ένα πράγμα που τους δείξαμε την Παρασκευή είναι ότι δεν είμαστε χάπατα. Πλέον τουλάχιστον. Σας ευχαριστώ, φιλιά, τα λέμε εκεί.